Καλώς ήρθατε στο Hairflix Lab. Σας καλωσορίζω στο σημερινό Hairflix Lab. Η πηγή εμπνευσής μας είναι λίγο από το προηγούμενο επεισόδιο, το χτένισμα δηλαδή, δεν το αλλάξαμε. Είναι αυτή η υφή που είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά, θυμάστε, πάρα πολύ ωραίο. Σήμερα θα κάνουμε ένα χτένισμα. Πάρα πολύ όμορφο, παίζει πάρα πολύ στα social media, αλλά εμείς σήμερα πήραμε την έμπνευσή μας από την Κατερίνα Στικούδη, η οποία το είχε κάνει στο My Style Rocks κάπου στο Δεκέμβριο. Ωραία, τα εργαλεία μας για σήμερα είναι κλασικά η χτένα μας, δεν θέλουμε πάρα πολλά. Είναι ένα λαστιχάκι με ένα τσιμπιδάκι, οι φουρκέτες μας που θα χρειαστούν για μετά, ένα λάδι, πάρα πολύ καλό έτσι ώστε να δουλέψουμε τα σγουρά μαλλιά για να μην φριζάρουν πολύ. Είναι πολύ σημαντικό το λάδι. Νομίζω όλα τα κορίτσια, όλες οι κοπέλες έχουν πάρει τουλάχιστον μια φορά λάδι στη ζωή τους και έχουν σίγουρα μέσα στην τσάντα τους πάντα λάδι, γιατί δίνει πιο ωραία υφή στην μπούκλα ή στα μαλλιά τους, πιο ωραία λάμψη, ενυδατώνει και ελαφρώς, οπότε είναι στάνταρ ότι υπάρχει σε κάθε σπίτι. Και η λακ φυσικά, αν θέλουμε στο τελείωμα να βάλουμε για να φιξάρουμε το αποτέλεσμα. Απλά αυτά τα πράγματα τα οποία μπορεί να τα έχει οποιοδήποτε στο σπίτι του. Οπότε ξεκινάμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι να ανεβάσουμε όλα τα μαλλιά πάνω, στην κορυφή. Ξεκινήσουμε από πίσω γιατί είναι σγουρά, έτσι ώστε να τα πάρουμε σωστά για να μην έχει διαφορετικότητα στους όγκους στο πίσω σημείο. Θα δείτε και πόσο ωραία δείχνει η υφή με το σγουρό, είναι πάρα πολύ ωραία. Και μετά θα ανεβάζουμε σιγά σιγά όλες τις στούφες έτσι ώστε να έρθουν όλες στο κοινό σημείο που θα είναι η κορυφή. Εδώ πιάνουμε το λαστιχάκι με το αναδάκτυλο και περνάμε μέσα. Το περνάμε εδώ, τέλεια. Βάζουμε το δάκτυλο και βάζουμε εδώ το λαστιχάκι έτσι ώστε να μας κάνει. Αυτό είναι μια ιδέα δικιά μου, έτσι. Τώρα εσείς μπορείτε να βάλετε ένα λαστιχάκι οτιδήποτε έχετε στο σπίτι. Δεν χρειάζεται να καλά να είναι αυτό το ίδιο. Απλά το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να πιάσει πολύ ωραία. Βάζουμε λίγο λαδάκι. Λίγο, εξαρτάται και την ποιότητα του μαλλιού για να μην βαρύνουν και να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Εμείς θέλουμε όλο αυτό το κομμάτι να πάει μπροστά ακόμα και σαν φράτζα. Έτσι. Εδώ στο πίσω σημείο μας ενδιαφέρει να έχει αυτή την κίνηση το μαλλί. Δεν θέλουμε όγκο εκεί. Οπότε καλύπτουμε λίγο ωραία εδώ πίσω και παίρνουμε φουρκέτες και οριοθετούμε ουσιαστικά το μπροστινό σημείο. Τοποθετούμε δηλαδή το που θέλουμε την κάθε τούφα να οριοθετήσουμε. Εμείς θέλουμε αυτό, να κάνει μια κίνηση φράτζα στο πλαϊνό. Οπότε θα βάλουμε φουρκέτες ουσιαστικά σαν να το γαζώνουμε. Τέλεια. Να τη φράτζα μας και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να σας παρουσιάσουμε ακόμα ένα χτένισμα του Hairflix Lab. Χτενίσματα που κάνουμε στο σπίτι, πολύ ωραίο χτένισμα. Μου αρέσει πάρα πολύ και η υφή που κάνει εδώ πέρα στα σγουρά. Για το τελείωμα βάζουμε λακ και τελειώνουμε. Εγώ θα τα άφηνα και έτσι, ας πούμε, δεν έχει κανένα πρόβλημα το κεφάλι. Τέλεια, αυτό ήταν το χτένισμά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Subscribe λοιπόν στο κανάλι μου, share και like αν σας άρεσε το βίντεο και οποιοδήποτε comment θέλετε να συζητήσουμε για αυτό το χτένισμα αφήστε από κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φιλιά πολλά!